Σήμερα δεν θα σας δείξουμε ένα ακίνητο το οποίο απευθύνεται σε ιδιώτες που ψάχνουν να βρουν ένα σπίτι να αγοράσουν. Σήμερα θα δούμε έναν επαγγελματικό χώρο, βιοτεχνικό, βιομηχανικό, που απευθύνεται σε επιχειρηματίες που θέλουν να στεγάσουν τη δραστηριότητά τους. Το κτίριό μας διαθέτει βιομηχανικό ασανσέρ περίπου 2 τόνων, το οποίο ξεκινάει από το επίπεδο του οικοπαίδου. Είναι ένας χώρος σύγχρονος με όλες τις προδιαγραφές. Μπορεί να στεγάσει βιομηχανική παραγωγή, βιοτεχνική παραγωγή, logistics, αλλά φυσικά μπορεί να γίνει και ένα σαλόνι επίδειξης. Όλο το κτίριο βρίσκεται σε ένα οικόπεδο περίπου 5 στρεμμάτων. Επειδή έχει τη δυνατότητα να έχει 3 ΚΑΕΚ, σημαίνει αυτό ότι αν η δραστηριότητά σου απαιτεί 300 τετραγωνικά, μπορείς να αγοράσεις τα 300 τετραγωνικά. Αν τώρα οι ανάγκες σου είναι μεγαλύτερες και απαιτεί 600 τετραγωνικά, μπορείς να αγοράσεις 600 τετραγωνικά. Το συνολικό διαθέσιμο σε τετραγωνικά αγγίζει τα 1900 πλάς τετραγωνικά μέτρα. Όλες τις λεπτομέρειες για το ακίνητο θα τις βρείτε σε αυτό το βίντεο κάτω στα σχόλια.